Το θέμα μας είναι η γλώσσα των μαθηματικών στα σχολικά εγχειρίδια των δύο τελευταίων τάξεων του Δημοτικού Σχολείου. Η εργασία έχει γραφεί από τον κύριο Κωνσταντίνο Κεραμάρη και την Ευγενία Μπαρβαγιάννη. Η κυρία Μπαρβαγιάννη είναι απόφοιτος παιδαγωγικού τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης Πανεπιστημίου Κρήτης. Επίσης απόφοιτος τμήματος Ψυχολογίας της Ακαδημίας Σπουδαίες Ενηλίκων στο Αμβούργο και απόφοιτος διδασκαλίου Θόδωρος Κάστανος, Γενική Αγωγή, δασκάλα Γενικής Αγωγής. Σας ευχαριστώ. Μια που έχει γίνει και πολύ λόγος για τα καινούργια βιβλία και κατά πόσο είναι χρηστικά ή όχι, κάναμε και εμείς στα πλαίσια των βιβλιοεκπαίδευσης μας μια εργασία πάνω σε αυτά και στην γλώσσα των μαθηματικών και κατά πόσο δυσχεραίνει ή όχι την κατανόηση των μαθηματικών μέσα από τα σχολικά εγχειρίδια των δύο τελευταίων τάξεων του Δημοτικού Σχολείου. Η μαθηματική γλώσσα, η ειδική ορολογία των μαθηματικών, η γλώσσα των συμβόλων και των παραστάσεων δυσχεραίνει στους μαθητές να κατανοήσουν τις διάφορες έννοιες. Η μαθηματική γλώσσα έχει πολλές διαφορές από την φυσική καθημερινή γλώσσα και είναι ένας παράγοντας που προκαλεί στα παιδιά αποστροφή για τα μαθηματικά. Ένα εξίσου σημαντικό ζήτημα που απασχολεί τους ερευνητές σχετικά με τη γλώσσα είναι η σχέση φυσικής γλώσσας και τυπικής μαθηματικής γλώσσας, καθώς και το κατά πόσο η φυσική γλώσσα μπορεί να αποδώσει και να εξηγήσει έννοιες που δεν χρησιμοποιούνται σε αυτήν. Η γλώσσα, ωστόσο, που ο δάσκαλος χρησιμοποιεί μέσα στην τάξη, δεν είναι καν η γνήσια τεχνική γλώσσα των μαθηματικών, αλλά είναι ένα κράμα καθημερινής και τεχνικής μαθηματικής γλώσσας. Χαρακτηριστικά της γλώσσας αυτής, όπως τεχνικοί όροι που δεν υπάρχουν στην καθημερινή γλώσσα, γλωσσικές συμβάσεις που αλλάζουν από την επίδραση των κανόνων χρήσης της τεχνικής γλώσσας, η κατασκευή προσωπικών ιδεών, για παράδειγμα. Οι περισσότεροι γεωμετρικοί όροι χρησιμοποιούνται χωρίς καμιά αξιόλογη προσπάθεια να δοθεί στο μαθητή μια επαρκής ιδέα της σημασίας του. Έτσι, ο μαθητής κατασκευάζει τη δική του ιδέα, η οποία συχνά αποκλίνει από αυτήν του δασκάλου. Η παραβίαση της σαφήνειας και της συνοχής, όταν χρησιμοποιούνται από τον δάσκαλο συνώνυμα ή όταν συνδέονται διαφορετικές σημασίες με την ίδια λέξη. Για παράδειγμα, στη γεωμετρία, οι ίδιες λέξεις χρησιμοποιούνται για να κατονομαστούν σχήματα και σαν διδιάστατα ή μονοδιάστατα σημειοσύνολα. Τρίγωνο, τετράγωνο, ορθογώνιο, κύκλος, οι ίδιες λέξεις προσδιορίζουν συχνά γεωμετρικά αντικείμενα και γεωμετρικά μεγέθη. Ύψος, ακτίνα και διάμετρος, επιφάνεια κλπ. Κάνουν την κατανόηση λοιπόν πιο δύσκολη για τους μαθητές. Λέξεις στα μαθηματικά που έχουν διαφορετικές έννοιες μέσα στην καθημερινή γλώσσα προκαλούν συχνά σύγχυση. Όπου οι λέξεις έχουν μαθηματικό και μη μαθηματικό νόημα, οι μαθητές πρέπει να ξέρουν και τα δύο και να είναι σε θέση να ερμηνεύσουν την έννοια σωστά στο κατάλληλο πλαίσιο. Για παράδειγμα, σε καθημερινή χρήση, η λέξη πίνακας αναφέρεται στο είδος επίπλου ή στο δακτικό αποπτικό μέσο. Στα μαθηματικά η έννοια είναι αρκετά διαφορετική. Ανάλογες περιπτώσεις παρατηρούνται και με λέξεις όπως άρτιος, φυσικός, πρώτος, ύψος και άλλες. Στο ίδιο σημαίνον αντιστοιχίζεται διαφορετικό σημενόμενο, διαφοροποιείται δηλαδή το γλωσσικό σημείο, γεγονός που καταγράφεται ως ανασταλτικός ανασχετικός παράγοντας στην κατανόηση της γλώσσας των μαθηματικών. Για τον χρόνο τρέχω λίγο. Οι εκφράσεις της μαθηματικής γλώσσας με μαθηματικό περιεχόμενο ονομάζονται μαθηματικές εκφράσεις. Αυτές άλλες φορές είναι διατυπωμένες στην κοινή γλώσσα και άλλες φορές περιγράφουν μαθηματικές δομές, σύνολα εφοδιασμένα με πράξεις και σχέσεις. Τις περισσότερες φορές είναι μείγμα των δύο προηγούμενων περιπτώσεων για την προσθήκη συμβόλων. Παραδειγματικές των παραπάνω περιπτώσεων είναι αντίστοιχα οι εκφράσεις στα ισόπλευρα τρίγωνα και οι γωνίες είναι ίσοι μεταξύ τους στα μαθηματικά της πέμπτης δημοτικού. Όπως και οι σχέσεις που φαίνεται στο. Ή δεν φαίνεται ακόμα. Η χ μεγαλύτερο μικρότερο από το y, όπου χ και y στοιχεία του νη και ο αριθμός π είναι άρρητος και ταυτόχρονα κβαδρατικός. Οι μαθηματικές εκφράσεις, ανάλογα με τη σημασία τους, διακρίνονται σε ονόματα και αποφάνσεις. Οι παραπάνω μαθηματικές προτάσεις είναι και οι αποφάνσεις, πληροφορίες ή δηλώσεις. Ενώ ονόματα, μαθηματικά αντικείμενα, θα ήταν οι εκφράσεις στο σκελές τρίγωνο και οι διαιρέτες του 24 και το 40 είναι λάθος γραμμένο εδώ πέρα, ήταν εκθέτης και μπήκε από λάθος του 0. Εξάλλου το γλωσσολογικό επίπεδο αυτών των μαθηματικών εκφράσεων διαφέρει. Τα κομμάτια λόγου που είναι πληροφοριακού επεξηγηματικού χαρακτήρα και περιεχομένου, δεχόμαστε ότι αποτελούν το επιμαθηματικό επίπεδο
ενώ αντιθέτως εκφράσεις αυστηρά μαθηματικές, που αποτελούν δηλαδή σημαίνοντα κάποιο μαθηματικό αντικειμένο ή εκφράζουν κάποιο μαθηματικό γεγονός, ανήκουν στο μαθηματικό γλωσσολογικό επίπεδο. Ο μαθηματικός λόγος των διδακτικών εγχειρίδων μαθηματικών της 5ης Δημοτικού. Οι μαθηματικές εκφράσεις είναι διατυπωμένες όπως παρατηρήθηκε στην καθημερινή, δίχως σύμβολα, πλέον πετρεμένων και καθόλου τυπικά κομμάτια μαθηματικού λόγου. Οι έννοιες και οι ορισμοί προσφέρονται εκλεγερμένα και δεν παρατηρούνται συγχύσεις εξαιτίας της διαφορετικής σημασίας που αποδίδει η μαθηματική γλώσσα σε λέξεις της φυσικής γλώσσας. Στην εισαγωγή κάθε περίοδου, που λειτουργεί και σαν προοργανωτής, οι στόχοι εκφράζονται με βολητικές και τελικές προτάσεις στην υποτακτική για να δώσουν κίνητρο, να προετοιμάσουν, να παρακινήσουν και να προτρέψουν με κάθε τρόπο στην έρευνα και την εξυχνίαση του κεφαλαίου. Οι τίτλοι κάθε κεφαλαίου μαθήματος δυστυχώς αποσπούν τους μαθητές από τη μαθηματική γλώσσα, αφού ελάχιστοι υποψιάζουν και προβληματίζουν τους μαθητές για αυτό που θα ακολουθήσει, επιτείνοντας έτσι τη σύγχυση, τις παρερμηνίες και την αποτυχία. Η εισαγωγική ερώτηση κάθε κεφαλαίου, πλάγια ή ευθεία, εισάγεται με ερωτηματικές αντωνυμίες. Τι σχέση έχουν, πόσο, ποιο, ερωτηματικά κηρύγματα, πότε, πώς κάνουμε, μπορώ συν υποτακτική, για να προετοιμάσουν, να παρακινήσουν και να προβληματίσουν. Στη δραστηριότητα ανακάλυψη κάθε κεφαλαίου παρατηρούνται τα ακόλουθα. Ο χρόνος που κυριαρχεί είναι ο ενεστώτας, πρώτο ενικό και πρώτο παθητικό. Οι ερωτήσεις, ερωτηματικές προτάσεις που εισάγουν με ερωτηματικές αντωνυμίες, ποιος, πόσος και τι και άλλο. Στα προβλήματα αποφεύγεται η χρήση της προτακτικής. Παράδειγμα, λύστε με 2 τρόπους τα προβλήματα, καθώς και η χρήση της αόρας αντωνυμίας 1. Επισημάνθηκαν 6 προτάσεις, πορίσματα, για παράδειγμα στη σελίδα 116 στο βίντεο του μαθητή, το ευθύγραμμο τμήμα που ξεκινά από ένα σημείο και τέμνει κάθετα μια ευθεία είναι η συντομότερη διαδρομή, απόσταση, από το σημείο προς την ευθεία. Ωστόσο, η ουσία κάθε κεφαλαίου είναι η υποενότητα του συμπεράσματος. Περιλαμβάνει ορισμούς, αποφάσεις, προτάσεις και μεθοδολογικούς τρόπους. Χρησιμοποιεί γενικά πρώτο πληθυντικό πρόσωπο, ενεστώτα, συζητάμε, ελέγχουμε, χρησιμοποιούμε, δεδομένου ότι αυτό δίνει κίνητρο για συνεργασία και βοηθά στη σταθεροποίηση των νέων ενιών και γνώσεων, αν και δεν λείπει και το πρώτο και τρίτο πρόσωπο ενικούς σε μερικές περιπτώσεις. Ο ενεστώτας ως χρόνος εξακολουθητικός δηλώνει τη συνέχεια, την επανάληψη, δίνει παραστατικότητα, δίνει ζωντάνη στην αφήγηση και δηλώνει ότι το αποτέλεσμα εξακολουθεί να υπάρχει. Στα 81 συμπεράσματα μετρήθηκαν 11 ορισμοί και 44 μεθοδολογικές προτροπές και τέλος 26 συνοψίσεις σε καθαρά μαθηματικά πλαίσια. Παραδείγματα αποφάνησης στο μαθηματικό επίπεδο είναι και τα για να βρω, το μέσο όρος πλήθους αριθμών, διορώ το άθροισμά με το πλήθος αυτών. Αυτό στην τυπική μαθηματική γλώσσα γράφεται όπως ακριβώς φαίνεται στη διαφάνεια. Η δυνατότητα τυπικής περιγραφής μιας μαθηματικής αποφανητικής έκφρασης, έστω και της καθημερινής, είναι κριτήριο ελέγχου και ένταξης της έκφρασης αυτής στο μαθηματικό επίπεδο. Διαπιστώθηκε πως η συμβολική γλώσσα απλοποιεί και ευκολύνει την πραγμάτιση μαθηματικών γεγονότων και επιτρέπει στο νου να εργάζεται με περίπλοκες ιδέες. Από την άλλη μεριά όμως, εμποδίζει τους μη μοιημένους να παρακολουθούν και να καταλαβαίνουν μαθηματικά. Ο μαθηματικός λόγος του διδακτικών εγχειρίδων μαθηματικών της 6ης Δημοτικού παρουσιάζει και αυτός περίπου πάνω κάτω τα ίδια προβλήματα με το βιβλίο της 5ης. Οι τίτλοι κάθε κεφαλαίου μαθήματος αποσπούν τους μαθητές από τη μαθηματική γλώσσα, αφού μαθηματικές λέξεις τις αναμειγνύουν και τις εντάσσουν σε καθαρά φυσικά καθομιλούμενα γλωσσικά πλαίσια, αστερώντας τους τη μαθηματική του σημασία και ορολογία, επιτείνοντας έτσι τη σύγχυση, της παρερμηνίας και την αποτυχία. Οι μαθητές συχνά αναρωτιούνται τι σχέση έχει ο τίτλος με το μάθημα. Ο τίτλος, ωστόσο, αποτελεί σε κάποιες περιπτώσεις έναν καλό τρόπο αφόρμησης ή θέμα προβληματισμού μετά την ενασχόλησή τους με το κεφάλαιο. Και αρκετά συχνά βοηθά να αποφευθεί η παρανόηση και η αμφισημία ανάμεσα στους όρους της φυσικής. Μάλλον πίσω πρέπει να πάρει τώρα. Δεν πειράζει, τώρα ας μην είναι εκεί, συμπεράζω. Παράδειγμα, αυτό που έλεγα πριν με τον δίκτυο, γράφει το βιβλίο, πρώτη και σύνθετα αριθμοί. Είμαστε και οι πρώτοι. Λόγος 2 μεγεθών. Σου δίνουμε το λόγο. Στην αρχή κάθε κεφαλαίου υπάρχει η αντιστοιχεία του τίτλου του κεφαλαίου με το μαθηματικό τίτλο. Στη διατύπωση των στόχων κάθε κεφαλαίου γίνεται χρήση τη μαθηματική γλώσσα, η οποία εισάγει βοηθητικά του μαθητή στη μαθηματική ορολογία. Σε κάθε μια από τις 71 διδακτικές ενότητες υπάρχουν από 1 έως
από 1 έως 4 τέτοιοι ορισμοί μεθοδολογικές προτροπές, τις οποίες καλούν οι μαθητές να εφαρμόσουν στις εφαρμογές που ακολουθούν. Επισημαίνεται επίσης η ανακολουθία και η ασυνέπεια που παρατηρείται στον ορισμό του κύκλου κυκλικού δίσκους. Ο κύκλος, αποκλίνοντας από τον ευκλήδη ορισμό, ορίζεται μόνο η γραμμή και ως κυκλικός δίσκος η γραμμή με την επιφάνεια περκλίνη. Αυτή η διαφοροποίηση δεν αντιλαμβανόμαστε πλέον πρακτικό παιδαγωγικό για άλλο σκοπό εξυπηρετεί. Εξάλλου, τέτοιες διαχωρισμό δεν υπάρχει στα υπόλοιπα επίπεδα σχήματα. Δεν υιοθετούν δηλαδή αντίστοιχε του κυκλικού δίσκου εκφράσεις όπως για παράδειγμα τριγωνωτό, ρομβωτό και τραγωνικό σχήμα για να εκφράσει αντίστοιχα το τρίγωνο, το ρόμβο του πράγμα. Πέρα από αυτήν την ανακολουθία και απόκληση, δεν θα ήταν καθόλου υπερβολικό να ισχυριστούμε ότι στην έκφραση κυκλικός δίσκος υπάρχει πλεονασμός. Αφού ένας δίσκος, κυκλικό, διαχωρισμός κυκλικό και επίπεδο σχήμα, είναι πάντα κυκλικός, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Στη διαδικασία κατανόησης των μαθηματικών, σημαντικό ρόλο διαδραματίζει η γλώσσα. Στον χώρο της μαθηματικής εκπαίδευσης, οι αναλύσεις εστιάζονται στις αλληλεπιδράσεις στην τάξη και στον τρόπο σύνδεσης της φυσικής γλώσσας των μαθητών με την τυπική γλώσσα των μαθηματικών. Οι πρώτες λογικο-μαθηματικές έννοιες αποκτώνται με τη βοήθεια του εργαλείου της γλώσσας και μετά διευρύνονται με τη βοήθεια του εργαλείου της μαθηματικής γλώσσας. Η γλώσσα οργανώνει και διαμορφώνει τη μαθηματική εμπειρία στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων που προτείνονται από τα σχολικά εγχειρίδια. Στις μικρές τάξεις μαθητές διδάσκονται τα μαθηματικά μέσα από καθημερινές δραστηριότητες και προβλήματα. Σταδιακά καλούνται να μάθουν τις βασικές μαθηματικές έννοιες μέσα από αλγόριθμους. Μέχρι εδώ αυτό που διδάσκονται δεν είναι ακόμα μαθηματικά. Στις αμέσως επόμενες τάξεις όμως οι μαθητές καλούνται να αποδεχτούν τα μαθηματικά ως ένα τυπικό παραγωγικό σχήμα και αυτή η όχι καλά σχεδιασμένη υπέρβαση έχει συχνά δυσάρεστες συνέπειες. Μερικά γλωσσικά χαρακτηριστικά του μαθηματικού λόγου, τον τρόπο που παρουσιάζονται στα σχολικά εγχειρίδια, προκαλούν δυσχέρειες κατανόησης της μαθηματικής γνώσης των παιδιών του σχολείου. Και ενώ η μαθηματική γλώσσα απλώνεται μόνιμα σε ένα δικό της ανώτερο επίπεδο, η γλώσσα δασκαλίας των μαθηματικών, που είναι η υπόθεση του δασκάλου και των μαθητών, θα πρέπει να κινείται σε επίπεδα παράλληλα αυτού της γλώσσας των μαθηματικών και χαμηλότερο, μέχρι εκεί που φτάνουν οι αντιληπτικές ικανότητες των μαθητών, για να τους βοηθήσει στη συνέχεια να αναλυθούν σε επιστημονικότερες διατυπώσεις. Η δασκαλία των μαθήματος των μαθηματικών δεν είναι μια διαδικασία που προγραμματίζεται να πραγματοποιηθεί απρόσωπα εκτός τόπου και χρόνου, αλλά εξαρτάται άμεσα από πολλούς εξωμαθηματικούς παράγοντες. Έτσι, κάθε δασκαλία των μαθηματικών αποτελεί ταυτόχρονα μια μοναδική γλωσσική σύνθεση. Απαιτούνται διδακτικές προσεγγίσεις που παίρνουν υπόψη τους τη σημασία της γλώσσας για τη μάθηση των μαθηματικών. Ιδιαίτερα προτείνονται η ανάπτυξη του διαλόγου σε εργαλείο σκέψης μέσω της δημιουργίας και ανταλλαγής νοημάτων καθώς και της κατανόησης των μαθηματικών ενιών. Τα τελευταία χρόνια έχουμε απομακρυνθεί από την αντίληψη που θεωρεί τα μαθηματικά ως μια λογική δομή που οφείλουμε να την ακολουθούμε. Έτσι, το διδακτικό μας ενδιαφέρον εστιάζεται στη διαδικασία οικοδόμησης από τα ίδια μας τα παιδιά της επιδιωκόμενης γνώσης και μετατοπίζεται από την άποψη ότι τα μαθηματικά είναι ένα σώμα γνώσεων δημιουργημένων από τους μαθηματικούς στην άποψη να ειδωθούν σε ένα αντικείμενο που πρέπει να οικοδομηθεί. Ο μαθητής δεν παίρνει μαθηματική γνώση έτοιμη πουθενά, αλλά την οικοδομεί στο μυαλό του σε διαρκή αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, κυρίως με τη γλώσσα. Η γλώσσα η οποία διαμεσολαβεί στην ανθρώπινη εκπαίδευση οδηγεί σε πολύπλοκες λειτουργίες, την ανάλυση και τη σύγχυση της εισαγόμενης πληροφορίας και την κωδικοποίηση των εντυπώσεων σε συστήματα. Έτσι, οι λέξεις δεν περιέχουν απλώς νόημα, αλλά αποτελούν τις θεμελιώδεις μονάδες της συνείδησης, αντανακλώντας τον εξωτερικό κόσμο.